Προσχή. Μη γεννήστε. Ακίνητη. Ημί ανάπαυσης. Προσχή. Πιο δυνατά. Να ειδονίζετε το έδαφος ακίνητη. Εκινήθης. Γιατί εκινήθης? Δεν γεννείται ουδής. Ακίνητη. Όπως οι αρχαίοι μου πρόγονοι. Χιόνι ρίχνει, βροχή ρίχνει, χαλάζει ρίχνει. Εσείς ακίνητοι. Γιατί εκινήθης? Γιατί είπαμε ακίνητη. Ο κλαδόν. Εγέρθητη. Εσύ γιατί δεν είσαι εγέρθητος, Γιατί δεν είσαι εγέρθητος? Μην γεννήσε. Είπαμε ακίνητη. Κλείνω. Μη παρή. Χου. Ακίνητη. Μην γεννηθεί κανείς όπως οι αρχαίοι μου πρόγονοι. Κλείνω. Επιδέει. Χέι. Ακίνητη. Μετά βολή. Εμπρός. Μάρς. Κινηθείτε. Ακίνητη. Με ψυχή όπως οι αρχαίοι μου πρόγονοι.